Σιγά σιγά θα έρθει. Ωραία. Προσθέτουμε και άλλο κόσμο. Καλησπέρα και πάλι. Έτσι. Σήμερα θα κάνουμε ένα ωραίο μαθηματάκι, λίγο πιο χαλαρό για Παρασκευή. Να θυμηθούμε και κάποια πράγματα παλιότερα που έχουμε δουλέψει στο κομμάτι της ανάλυσης και κυρίως στο price action. Και επειδή μου το είχατε ζητήσει κιόλας, θα δούμε και κάποια patterns που βοηθάνε, σας εξυπηρετούν να τα βλέπετε, να τα αναγνωρίζετε. Ε, οπότε θεωρώ ότι έχουμε να πάρουμε αρκετή αξία σήμερα. Λοιπόν, να βλέπω παράλληλα και το chat. Ανθή καινούργια. Καλή αρχή. Καλή αρχή. Καλώς ήρθες στην ομάδα. Τέλεια. Λοιπόν, μιλάμε στον ελληνικό. Γεια σας, φαντάζομαι όλες όλη την ομάδα. Λοιπόν, ό,τι χρειάζεσαι, θέλω να γράφεις στο chat. Ό,τι απορίες έχεις, ρωτάς κανονικά ελεύθερα ή αλλιώς αν χρειαστείς, με στέλνεις και στα social ή στο Telegram, αν χρειαστείς και κάτι περαιτέρω. Έτσι. Γιατί, όπως είπα, ενώ είναι Forex Basics, έχω και καινούργια άτομα σαν εσένα και έχω και μαθητές παλιούς, οπότε πρέπει να βρίσκουμε λίγο μια ισορροπία. Αν ποτέ τρέχω λίγο παραπέρα, γράψε μου Νίκη, εξήγησε το μου λίγο αυτό και να το πηγαίνουμε έτσι, μαζί, βήμα-βήμα. Εγώ αυτή τη βδομάδα είμαι στο πλός. Τέλεια. Μια χαρά, Αναστάση. Μπράβο. Καλησπέρα, Μαργαρίτα. Φαντάζομαι Μαργαρίτα είσαι. Σωστά. Έχουμε κανένα νέο από την τελευταία φορά που τα είπαμε τηλεφωνικώς. Ναι, θα κάνω ψυχολογικό. Ωραία. Ασχολείσαι με Price Trap ή SMC. Ό,τι βγάζει χρήμα ασχολείται. Θα σου λένε την απάντηση. Κυρίως Price Trap, έτσι. Απλά και SMC όλοι μας γνωρίζουμε και κάνουμε. Καλώς το Λάζαρο, που έχουμε καιρό να δούμε τη φάτσα σου. Φαντάζομαι δεν οδηγείς το καλό που σου θέλω, έτσι. Λοιπόν, αυτή τη βδομάδα βγάλαμε τα σπασμένα της προηγούμενης. Παιδιά, όντως να ξέρετε ότι στο κομμάτι του trading τα πράγματα δεν είναι κάθε εβδομάδα θα έχω profit και πάντα θα είμαι συν, έτσι. Θα υπάρχουν και σκαμπανεβάσματα, θα υπάρχουν και εβδομάδες οι οποίες θα μας ρίχνουν λίγο. Το θέμα είναι overall και αναμήνα να βγαίνουμε σταθεροί και κερδισμένοι, έτσι. Και το λέω αυτό κιόλας με αφορμή μια συζήτηση που είχα εχθές με ένα μαθητή, που είχε αγχωθεί λίγο παραπάνω με αυτό το κομμάτι. Και θέλει υπομονή. Όσο είστε καιρό στο χώρο, ξέρετε, έτσι. Το ξέρουμε πολύ καλά αυτό, λέει. Ακριβώς. Λοιπόν, ας κάνουμε και ένα share την οθόνη, ώστε σήμερα το πλάνο ποιο είναι. Θέλω να θυμηθούμε κάποια πράγματα όσον αφορά το κομμάτι του price action, το οποίο είναι κάτι το οποίο είναι κάτι εγκεφαλικό, που χρειάζεται να θυμόμαστε και να επαναλαμβάνουμε συχνά, έτσι, να είναι ξεκάθαρο στο κομμάτι, στο κεφάλι μας, γιατί από τα πιο απλά θεωρώ είναι τα πιο σημαντικά κομμάτια. Και αργότερα θα δούμε λίγο και κάποια patterns, έτσι, που θα βοηθήσουν και θα ξεκαθαρίσουν κάποια πράγματα στο κεφάλι της κατηγορίας. Λοιπόν, σας κάνω share. Λοιπόν, κλασικά δεν το περιμένατε, έτσι, το τι θα σας ανοίξω από πίσω. Λοιπόν, θα ανοίξω λίγο και το chat. Βλέπετε κανονικά την οθόνη μου. Ναι, όχι. Παιδιά, είμαστε εδώ. Τις Παρασκευές μας πιάνει από νωρίς το τριήμερο, μου φαίνεται, και είμαστε πολύ χαλαροί. Λοιπόν, η σιωπή σας προς απάντησή μου, φαντάζομαι ότι βλέπετε κανονικά την οθόνη μου, οπότε εγώ προχωράω. Λοιπόν, μ' ακούτε? Από ό,τι είδα, τώρα ναι, τώρα ναι. Συγγνώμη, σε κάποια στιγμή με πέταξε έξω ή μου φάνηκε, γιατί έκλεισε το Zoom ξαφνικά. Τέλεια. Αυτά μου αρέσουν. Έτσι, για να μην βαριόμαστε. Τέλεια. Καλό στο κορίτσι.
Έγινε φως άλλος. Είδες, επειδή το κατάλαβα και μπήκα κατευθείαν να το πάρω πίσω. Λοιπόν, πάλι καλά. Λοιπόν, οπότε ξανακάνω share την οθόνη. Α, Λοιπόν, στο αγαπημένο σας διάγραμμα, βλέπουμε ακόμα κανονικά. Λοιπόν, έτσι και το chat. Τέλεια. Σήμερα θα έχω παρέα. Εσύ αγιάρεα, κοινό το πλάσμα. Ναι. Έχουμε τα πάντα, λοιπόν. Γεια σας, παιδιά. Ωραία, ευχαριστούμε. Λοιπόν, πάμε να θυμηθούμε λίγο το on-demand λέει. Σύμφωνοι, ωραίο. Λοιπόν, παιδιά, επειδή μου έρχεται μήνυμα ότι η σύνδεση είναι unstable, μα ακούτε, με βλέπετε κανονικά. Για γράψτε μου λίγο, γιατί θα έχουμε θέματα με μας πέταξε στο Zoom. Αλήθεια. Ναι. Όλη τη μέρα θα είμαστε καλά. Όταν θα έρθει η ώρα να κάνουμε το live, θα γίνει όλο μαζί. Okay. Θα δείξει την πορεία. Λοιπόν, τα κλασικά θέματα στο βίντεο. Ναι, τα ξέρεις συχνά, εσύ έρχεσαι συχνά, Αναστάση, και τα ξέρεις. Λοιπόν, πάμε να θυμηθούμε λίγο στο κομμάτι του press action, κυρίως αυτό βγει πολύ και για τα καινούργια άτομα. Έτσι. Ανθή μου το λέω και για σένα, αν είσαι εδώ μέσα, δεν βλέπω. Και χρησιμοποιεί chat αν θέλεις να ρωτήσεις κάτι. Λοιπόν, κάθε ένα από τα κεράκια αυτά που δημιουργούνται, πάμε λίγο να θυμηθούμε το price action και πώς γίνεται ο σχηματισμός των κεριών. Έτσι. Λοιπόν, έστω ότι έχουμε ένα κερί. Λοιπόν, ωραία. Ωραία, ναι. Λοιπόν, ναι, αυτό το οποίο λέγαμε είναι ότι πάμε να θυμηθούμε λίγο το σχηματισμό των κεριών. Έτσι. Μέχρι να πάμε να δούμε λίγο και τα patterns. Έστω ότι αυτό εδώ πέρα που έχουμε φτιάξει είναι ένα ανωδικό κερί. Λάζαρε, τα βλέπω. Πήγαινε για μπάνιο σε κάθε μας να κάνουμε μάθημα. Λοιπόν, έστω ότι έχουμε ανωδικό κερί, έτσι. Το οποίο, πάμε να θυμηθούμε λίγο, αναλόγως και τα time frames. Αυτή τη στιγμή είμαστε στο μονόωρο, έτσι. Άρα κάθε ένα από όλα αυτά διαρκεί μία ώρα, ουσιαστικά. Καλησπέρα, Κώστα. Λοιπόν, στην περίπτωση αυτή, μιας και είναι ανωδικό, έτσι, έχουμε ξαναπεί κιόλας, χρειάζεται να θυμηθούμε λίγο το σημείο από το οποίο ξεκινάει, έτσι, το οποίο δεν είναι άλλο από αυτό εδώ. Εδώ γίνεται λοιπόν το open, το άνοιγμα του ανωδικού κεριού, έτσι. Αυτό εδώ το wick, το χαμηλό σημείο του κεριού, μας δείχνει κάθε φορά το χαμηλότερο σημείο το οποίο έχει φτάσει στο κερί μας στη διάρκεια αυτή, έτσι, της μίας ώρας. Οπότε εδώ πέρα πάντα είναι το low, το χαμηλό, αλλιώς κομμάτι. Το είχαμε φτιάξει και τις άλλες φορές με το path, για όσοι το είχατε δει. Θα το ξανακάνουμε λίγο. Τώρα, στη διάρκεια του time frame αυτού, της μίας ώρας για παράδειγμα, βλέπουμε ότι εν τέλει έχει δώσει μεγάλη πίεση. Άρα, εφόσον είναι ανωδικό κερί, το έχουν κάνει οι buyers, έτσι. Άρα, είχαμε μεγάλη ζήτηση αυτή τη μία ώρα και έχει φτάσει μέχρι το υψηλότερο σημείο, το high του, το οποίο είναι εδώ. Κώστα, φαντάζομαι, είσαι αυτός που φαντάζομαι, έτσι. Καλή αρχή κιόλας και από εδώ. Και εν τέλει, στη διάρκεια αυτής της μίας ώρας, ήρθε και έκλεισε η τιμή, σταθεροποιήθηκε σε αυτό εδώ το σημείο. Λέμε λοιπόν. Λοιπόν, καλή αρχή και από εδώ. Παρένθεση με τον Κώστα, με τον Κωνσταντίνο γνωριζόμαστε πόσα χρόνια. Αλήθεια, πάρα πολλά. Από 4-5 σίγουρα, όταν είχαμε πρώτο γνωριστεί. Τέλεια.
Λοιπόν, χαιρετισμό στο Λονδίνο, χαιρετισμό από Αθήνα. Ε, λοιπόν, φέτος έκανα πάρτι που θα έρθουμε το καλοκαίρι. Παιδιά, πολύ ευχαρίστω. Αν εξαρτηθήκαν από μένα, το είχαμε κανονίσει χθες. Πέρσι τέτοια εποχή κιόλας ήταν που είχαμε κάνει το event στη Βίλα, για όσοι είχατε έρθει. Φέτος πιάστε το Μούρου, πότε θα κάνετε, την Τρίτη, που θα κάνετε live, έτσι. Super Tom. Θα ήθελα να ρωτήσω κάτι, γιατί δεν καταλαβαίνω. Φυσικά, φυσικά. Και αν θέλεις, γράψε μου λίγο και το όνομά σου. Και νομίζω Θωμάς είσαι, αν θυμάμαι καλά. Ό,τι απορίες έχετε διαγράψει και στο chat, θα τις λύνουμε κατευθείαν. Λοιπόν, γιατί είναι σημαντικό να καταλάβουμε και να θυμόμαστε. Καλό Σαββατοκύριακο, να περνάς καλά. Λοιπόν, γιατί είναι σημαντικό να θυμόμαστε το σχηματισμό των κυριών. Γιατί έχει σημασία να μπορούμε να καταλάβουμε ποιος έχει τον έλεγχο στην αγορά και κάθε week αυτές οι γραμμούλες, το πάνω και το κάτω week, έτσι, τα shadows αλλιώς, τις σκιές μπορεί να τις έχετε ακούσει, τι σηματοδοτούν σαν δύναμη ή πίεση της μίας πλευράς ή της άλλης. Ε, Όσο πιο ισχυρό είναι το σώμα, το body πιο μεγάλο, τόσο πιο ισχυρή η δύναμη των αγοραστών σε αυτή την περίπτωση. Okay. Όσο πιο μεγάλα τα wicks, τι είπαμε πριν, σημαίνει ότι η τιμή έχει φτάσει μέχρι το χαμηλότερο ή μέχρι το υψηλότερο σημείο, αλλά υπήρχε αδυναμία και έχει κλείσει κάπου άλλο το σώμα του κεριού. Αυτό λοιπόν σηματοδοτεί πολλές φορές, όπως θα δούμε σε λίγο και με τα patterns, ότι μπορεί πολλές φορές να δείχνει αλλαγή διάθεση της τιμής και αλλαγή τάσης. Λοιπόν, κάνω μια παύση να διαβάσω λίγο το μήνυμα του Θωμά. Λέει σε κάποιο βίντεο ο κύριος Καφούρης ότι η ίδια συναλλαγή σε μικρότερο time frame δίνει μεγαλύτερο RR. Φαντάζομαι ότι Θωμά αναφέρεσαι στο κομμάτι του SMC, στα risk entries και στα confirmation entries. Αν καταλαβαίνω καλά την ερώτησή σου, ότι μπορεί το risk entry να σου δίνει μικρότερο RR, ενώ αν πέσει time frame και πάρει επιβεβαιώσει στο μικρότερο, δεδομένου ότι θα αλλάξει το στοπλό σου, έτσι, το RR σου μεγαλώνει κατά πολύ. Αυτό φαντάζομαι ότι προκύπτει. Έτσι. Και είναι αλήθεια ότι έτσι γίνεται. Είναι πάρα πολλοί μαθητές τώρα μέσα που παρακολουθούν μαθήματα με τον κύριο Γιώργο και έχουν το SMC, μπορούν να το επιβεβαιώσουν κιόλας. Τα pips είναι ίδια. Τα pips είναι ίδια με τι. Αν θέλεις, μπορώ να κάνω ένα παράδειγμα σε λίγο με το RR και τα pips, πώς αλλάζει το ένα, απλά να μην πηδά από το ένα θέμα στο άλλο. Λοιπόν, για να καταλάβουμε λίγο την κίνηση με ένα βελάκι. Είπαμε, αυτό είναι το σημείο το open. Okay. Φτάνει το κερί μου μέχρι εδώ κάτω, στη διάρκεια της μιας ώρας. Κατά τη διάρκεια αυτού του time frame εκτινάστε μέχρι το πάνω άκρο και εν τέλει υπάρχει το close, το σημείο που έχει κλείσει σε αυτό εδώ. Okay. Έλα, καλό μου. Όσο πιο δυνατό το body, τόσο πιο ισχυρή η κίνηση. Όσο πιο μεγάλα τα wicks, τόσο πιο μεγάλη αδυναμία να κλείσει μέχρι το σημείο που έχει φτάσει. Έτσι. Δηλαδή, για να θυμηθούμε λίγο αυτό που είδαμε. Αν για παράδειγμα είχα πολύ μικρό σώμα και πολύ μεγάλη πίεση, δηλαδή το κερί μου αυτό, είχε αυτό εδώ το wick, παραλίγο, ναι, ε, θα καταλάβαινε ότι αυτή είναι εδώ την πίεση. Πρακτικά, ποιος την έχει δημιουργήσει για να κλείσει το σώμα εδώ κάτω. Πάμε λίγο αυτό να το... Πάρα πολύ ωραία. Οι sellers, οι πολιτές, έτσι, οι οποίοι πιέσανε την τιμή να κλείσει πιο χαμηλά. Προσπάθησαν δηλαδή να σπρώξουν να κλείσει σε πιο χαμηλό σημείο και όλο αυτό εδώ πέρα, πολύ ωραία, μπράβο σας, όλο αυτό εδώ το week σε μικρότερα time frames είναι κεράκια κόκκινα, καθολικά. Οκ, κατανοητό. Αν φύγει εσύ, αν είσαι μέσα, θέλω να μου γράψει λίγο feedback, μιας και είναι και πρώτο live. Οπότε, μετά από μια τέτοια κίνηση και μετά από ένα τέτοιο week, δεν αποκλείεται να δούμε ότι την έχει διάθεση να συνεχίσει προς τα κάτω καθολική. Οκ.
Λοιπόν, τώρα πάμε να φτιάξουμε λίγο μία και το καθοδικό για να το θυμηθούμε. Θα βάλω δίπλα. Και μετά πάμε να δούμε λίγο τα patterns. Λοιπόν, αντίστοιχα έχουμε το καθοδικό κερί, έτσι, το οποίο είναι το αντίθετο από το ανωδικό. Άρα, αφού είναι καθοδικό, ξεκινάει, έτσι, από το υψηλό σημείο του κεριού μας. Δηλαδή, αν βάζαμε πάλι ένα βελάκι, ήταν εδώ το σημείο το οποίο έχει κάνει open, το άνοιγμα. Ενώ στο ανωδικό είπαμε ότι ξεκινάει από χαμηλά, στο καθοδικό ξεκινάει από εδώ. Okay. Στη διάρκεια του time frame φτάνει κάποια στιγμή και η τιμή έχει προσεγγίσει μέχρι αυτό εδώ το ύψος που είναι το πάνω άκρο του wick μας. Okay. Και για τους ψυχαναγκαστικούς θα βάλω από την ίδια πλευρά τα βελάκια, έτσι, όπως είναι και δίπλα. Πολύ ωραία. Στην διάρκεια λοιπόν που τρέχει το κάθε candlestick για να δημιουργηθεί, βλέπουμε ότι έφτασε και έχει δώσει ένα τεράστιο push, το οποίο έχει φτάσει μέχρι το κάτω σημείο, έτσι. Δηλαδή μέχρι το κάτω άκρο του wick, το οποίο είναι το low, το χαμηλό. Και εν τέλει, έφτασε να δημιουργηθεί αυτό το wick, το οποίο σηματοδοτεί και το κλείσιμο, το close του κεριού μας, το οποίο είναι σε αυτό το ύψος. Okay. Τα υψηλά και τα χαμηλά, λίγο πολύ, είναι τα ίδια. Αυτό το οποίο αλλάζει είναι το που ανέβει και το που κλείνει το κερί μας. Έτσι. Άρα, στην περίπτωση αυτή, μιας και έχουμε κερί καθοδικό, έχουμε ακριβώς αντίθετο το σχηματισμό στο path. Δηλαδή, έχω εδώ το σημείο που κάνει open, φτάνει μέχρι επάνω, όπως είπαμε, καταλήγει μέχρι το κατώτερο σημείο που είναι το χαμηλό, το low, και στη διάρκεια αυτή έρχεται και κλείνει εδώ. Okay. Το έχουμε ξαναφτιάξει αυτό το. Έχουμε ξανακάνει παρόμοιο μάθημα. Είναι πιο πολύ σαν επανάληψη και κυρίως και για τα καινούργια άτομα που συνεχώς μπαίνουν. Έτσι. Οπότε βλέπετε τις διαφορές και με τα βελάκια στο path. Θέλω λίγο να μου γράψετε ναι, ένα, αν είναι όλα κατανοητά και εύκολα αυτά. Δύο, αν θέλετε κάτι να επαναλάβουμε ή υπάρχουν απορίες. Λίγο πολύ για τους περισσότερους αυτό μπορεί να είναι και κάτι που να το έχετε ξανακούσει. Απλά πάντα είναι καλό να επαναλαμβάνει και να θυμόμαστε πράγματα. Okay. Αν ξέρω ότι είναι πολλή πληροφορία, στην αρχή μπορεί να τα βλέπεις αυτά, να τα ακούς και να λες τι μαθαίνω, τι ακούω τώρα. Δώσε χρόνο, έτσι. Να είσαι καλά για το. Γιατί είναι άλλο, Θωμά, είναι άλλος τύπος candlesticks. Οπα. Κάπου μπήκε ένας και μου εξαφανίστηκε μετά. Το μετάνιωσε μάλλον. Λοιπόν, okay. Άρα, όσοι θέλετε αυτό το κρατάτε και με ένα screenshot ή μάλλον πρέπει να υπάρχει και στο PDF το οποίο θα δούμε τώρα. Okay. Λοιπόν, αφήνουμε αυτό το κομμάτι, μάλλον πριν το αφήσουμε, πάμε να θυμηθούμε λίγο αυτό που είπαμε πριν. Έτσι. Αναλόγως το που θα κλείσει το σώμα του κεριού, είναι πολύ σημαντικό να θυμόμαστε και να καταλάβουμε και το price action. Συνεπώς, στην περίπτωση λοιπόν που είχαμε το καθοδικό κεράκι, έτσι, το οποίο, όπως είπαμε, ξεκινάει από εδώ και ξεκινάει να πέφτει, να δημιουργείται κόκκινο κεράκι γιατί πιέζουν οι πολιτές. Έτσι, υπάρχει περισσότερη προσφορά αυτή την ώρα. Αν λοιπόν εν τέλει υπήρχε πίεση και το σώμα είναι αλλού και είχα πολύ μεγάλο wick, δηλαδή όλο αυτό δεν ήταν wick. Ποιος είναι αυτός ο οποίος θα δημιουργούσε το κερί να κλείσει από εδώ, να φτάσει να κάνει close σε αυτό το σημείο, ποιος θα έχει δημιουργήσει αυτή την πίεση στην τιμή? Οι buyers, πάρα πολύ ωραίοι αγοραστές. Μμμ. Άρα, πολύ ωραία. Μπράβο, παιδιά. Άρα, μετά από μια τέτοια κίνηση, πάλι δεν αποκλείεται να δούμε επόμενα κεράκια ανωδικά. Έτσι. Μετά από αυτό. Okay. Θεωρώ ότι λίγο πολύ αυτά είναι κατανοητά από όλους, έτσι. Αν κάποιος έχει απορίες, γράφει, ρωτάει, μπορεί να ανοίξει και μικρόφωνο. Αυτό η βάση και με την τάση, έτσι.
Ε, λέμε γενικά πώς σχηματίζεται τα κεριά, Κωνσταντίνε. Προφανώς, όταν έχουμε μια τάση ανωδική, τα πράσινα και θα υπερισχύουν έναντι των κόκκινων, αλλά θα είναι και μεγαλύτερα σαν σώμα. Γιατί σκεφτείτε ότι όταν έχω ανωδική τάση, τι έχω, περισσότερη ζήτηση ή προσφορά. Για να θυμηθούμε τώρα, να τα κάνουμε όλα επανάληψη. Σε ανωδική τάση, έχω περισσότερη ζήτηση ή προσφορά. Σοντίνα, πολύ ωραία. Παιδιά, μην τρέπεστε να το γράψετε, ακόμα και αν κάποιο σου πει κάτι λάθος. Το έχουμε ξαναπεί. Έτσι, έχουμε περισσότερη ζήτηση. Άρα τα πράσινα κεριά, θα δείτε, θα είναι πιο έντονα, έτσι, πιο μεγάλα και τα body sauce επί το πλήστον. Ή όταν θα δω σε καθοδική ότι τα wicks, τα κόκκινα αρχίζουν και αυξάνονται, δηλαδή κάνει πολύ μεγάλα wicks το κερί μου, μπορώ να καταλάβω ότι εδώ έχει μια πρώτη ένδειξη ότι πάει να μου αλλάξει η τάση από καθοδική σε ανωδική. Έτσι. Και αυτό το λέμε πιο πολύ γιατί τώρα που θα δούμε λίγο κάποια παραδείγματα στα candlesticks, στα patterns, ε, θα δείτε ότι είτε είναι είτε είναι κεριά, patterns με ένα κερί, είτε είναι με δύο, είτε είναι με τρία. Καταλαβαίνετε πολύ πιο έντονο αυτό το κομμάτι, συγκρίνοντα ένα, δύο ή τρία κεράκια στη σειρά την πιθανή αλλαγή. Okay. Λοιπόν, αφήνουμε προς το παρόν εδώ. Πάμε. Λοιπόν, βλέπουμε καθαρά, φαντάζομαι. Θα πάμε λίγο πιο στο πλέον. Για να εξηγήσω το price action, γιατί πριν τη σχολείο προϊστάμενος της Open Bank μας είχε πει το boss και το οποίο καθόλου είναι το spike το price action. Θωμά, για να καταλάβω λίγο. Βασικά, μπορείς να μου κρατήσεις λίγο την ερώτηση και να μου την ξανακάνεις σε λίγο. Τέλεια. Κάπως πρέπει να σας φτιάξω να έχω και το chat και τα άτομα. Sorry, παιδιά, δώστε μου λίγο δευτερόλεπτα να τα οργανώσω. Φαντάζομαι. Να, είναι αυτό που λέγαμε πριν, έτσι, η ανατομία. Αυτό που εξηγούσαμε. Πού ανοίγει το κέρι μας στο ανωδικό, έτσι, το υψηλότερο σημείο, το χαμηλότερο που φτάνει, έτσι, και πού εντελέχεται και κλείνει το σώμα. Το πάνω weak, upper weak, το lower, το χαμηλότερο και το αληθινό σώμα. Έτσι. Προφανώς θέλετε όσο πιο ισχυρό το σώμα, τόσο πιο δυνατή τόσο πιο έντονη η δύναμη που έχουν οι αγοραστές σε αυτή την περίπτωση ή οι πολιτές αντίστοιχα. Okay. Τα αντίστοιχα και εδώ. Ανοίγει το υψηλότερο σημείο, το χαμηλότερο και που κλείνει το σώμα του κεριού. Okay. Πράγματα τα οποία τα έχουμε ξαναπεί, λίγο πολύ είναι γνωστά. Τώρα, έχω αυτό το PDF που έχει τα candlesticks που είναι με ένα κεράκι, με 2 και με 3. Θα ξεκινήσουμε λοιπόν από αριστερά. Λοιπόν, αφήνω λίγο τα ουδέτερα στην άκρη και πάμε να ξεκινήσουμε. Είναι χωρισμένο στη μέση, να δούμε πρώτα τα ανωδικά, έτσι, και μετά θα πιάνουμε και τα καθοδικά. Λοιπόν, πάμε πρώτα απ' όλα και πολύ γνωστό σε όλους σας, έτσι, μιλάω για αυτό εδώ πέρα. Βλέπετε κανονικά όλο το PDF αυτή τη στιγμή. Ωραία. Πανέμορφα. Λοιπόν, πρώτο κεράκι είναι το hammer. Έτσι, ή αλλιώς μπορεί να το έχετε ακούσει και σαν σφυρί. Πρακτικά, βλέπετε ότι μπορεί να εμφανιστεί μετά από μια καθοδική τάση, κόκκινα κεράκι, όπως βλέπετε. Και είναι αυτό που λέγαμε πριν, ότι ένα κερί το οποίο μοιάζει όντως με σφυρί, γι' αυτό και λέγεται hammer, έτσι, όπου μπορείτε να καταλάβετε κάθε φορά ότι έχει αυτό το wick. Άρα, προσπαθήστε να φανταστείτε πολλές φορές ένα κερί που ανοίγει, που κλείνει, και εφόσον είναι ανωδικό, καταλαβαίνετε ότι αυτό εν τέλει είχε φτάσει κάποια στιγμή μέχρι εδώ κάτω, πιθανότητα να ήταν και κόκκινο. Και εν τέλει, αφού είναι ανωδικό και έχει κλείσει το πάνω σημείο. Άρα καταλαβαίνετε ότι σε αυτό εδώ το time frame που εξετάζουμε το κερί, κάποια στιγμή πιθανότητα έχει ξεκινήσει καθοδικό εφόσον έχει φτάσει εδώ πέρα
και έχει πάρει όλη την κίνηση των πολιτών και έχει υπερισχύσει το κομμάτι των buyers για να κλείσει ψηλά. Έτσι. Πολύ δυνατό candlestick, το οποίο πολλές φορές σηματοδοτεί ότι μετά από ένα τέτοιο ακολουθεί τάση, ανωδική ή καθοδική. Τι έχετε καταλάβει μετά από αυτά που είπαμε? Μόνο ένας. Σωστά, δίνω. Ανωδική. Έτσι. Αντίστοιχα υπάρχει και ένα δεύτερο, που είναι το αντεστραμμένο, το hammer, μπορεί να το δείτε και έτσι. Είναι ένα επίσης πολύ δυνατό candlestick, το οποίο, όπως βλέπετε, μετά από μια καθοδική μπορεί να εμφανιστεί, έτσι. Είναι ακριβώς το αντίθετο. Πάνω όλο το wick, στο κάτω μέρος έχει αυτό το μικρό body, έτσι. Ε, Γενικότερα θυμίζω, για να το ξαναπούμε κιόλας, το είπαμε και πριν, απλά να το αναφέρουμε ότι κάθε κεράκι που βλέπετε σε μικρότερο time frame, αν το σπάσετε, δηλαδή κερί που είναι στο μονόωρο, μπορείτε να, αν κατεβείτε στο 15 λεπτό time frame, πιάνετε τα 4 τελευταία κεράκια, γιατί 4-15 μας κάνει τη μία ώρα, έτσι. Οπότε, αν βάλω στη σειρά τα κεράκια τα 15 λεπτά τα 4 και τα κολλήσω μεταξύ τους, ό,τι περισσεύει σε σώμα και wicks και τι υπερισχύει, είναι τα κέρια της μίας ώρας. Το ίδιο το έχουμε πει πάρα πολλές φορές με τα κεριά στο H4 και στο H1, που σας έλεγα συχνά ότι το τετράωρο έχει πολύ ε, καλύτερη επιβεβαίωση σαν σχηματισμός με σώμα και wicks από το να το κάνουμε κατευθείαν στην μία ώρα. Okay. Κανονικά θα ήταν ωραίο, θα ήταν ενδιαφέρον να σας έβαζα, να σας έκρυβα τις ονομασίες για να δω ποια από αυτά ξέρετε και θυμάστε. Έτσι. Απλά λέω να μην σας βασανίζω τόσο πολύ σήμερα, εντάξει, Παρασκευή. Λοιπόν, επόμενο πολύ ωραίο και πολύ γνωστό, το έχετε συναντήσει σίγουρα, το Dragonfly, το Doji. Έτσι. Μοιάζει με αυτό εδώ σαν ταφ, ουσιαστικά δεν έχει body, είναι πολύ μικρό το σώμα του κεριού και πολύ μεγάλο wick, το οποίο είναι σαν οδικό κεράκι, πράσινο. Έτσι. Αν αυτό είναι κάτι το οποίο μπορεί να σας βοηθήσει να τα θυμάστε, γιατί κάποιοι λειτουργείτε καλύτερα με φωτογραφική μνήμη, ίσως να μπορέσω κάποια αυτά να σας τα στείλω μετά και στην ομαδική ή σε κάποιο μήνυμα. Απλά θέλω να δω πώς από εσάς θα θέλατε κάτι τέτοιο. Λοιπόν, μόνο 3, 4. Δεν είστε αρκετοί, οπότε θα το ξανασκεφτώ. Γιώργο, σίγουρα. Ναι, εντάξει, η αλήθεια είναι ότι βοηθάει. Απλά δεν είναι το θέμα μόνο να μάθουμε να αναγνωρίζουμε τα patterns, είναι αυτό που είπαμε πριν. Να μπορούμε να καταλάβουμε το γιατί και το τι σημαίνει και πώς σχηματίζεται κάθε κεράκι. Έτσι. Γι' αυτό κάναμε όλη αυτή την ιστορία τόση ώρα με τα σώματα, τα κεριά που ανοίγει, που κλείνει, για να θυμάστε κάθε φορά το κέρι μου πού ξεκινάει και γιατί έχω αυτό το wick και γιατί έχω αυτό το σώμα είτε μεγάλο είτε πολύ μικρό. Έτσι. Λοιπόν, bully spinning top, ένα ακόμα επίσης, στα single, τα μόνο κεράκια σε patterns, έτσι. Όπως βλέπετε, σώμα μικρό, wicks λίγο πολύ σαπέχνει και πάνω και κάτω, έτσι. Και βλέπετε ότι το σώμα σηματοδοτεί ουσιαστικά την κίνηση την οποία θα έρθει μετά από αυτό. Ωραία. Το λέω γιατί παρόμοια με αυτά θα δείτε και τα καθοδικά λίγο πολύ, αντιστραμμένα. Λοιπόν, αγαπημένο, και το έχετε δει πάρα πολλές φορές συχνά στην αγορά, και είναι αυτό που πολλές φορές βλέπετε ότι μετά από ένα τέτοιο τέρας που σας λέω, τα τέρατα αυτά στην αγορά, έτσι, μετά από ένα τέτοιο πολύ δυνατό κερί, που δεν αποκλείεται να το δείτε και μετά από κάποια νέα, μπορεί να σας δείχνει ότι αλλάζει, έχει διάθεση στιγμή να αλλάξει τάση. Έτσι. Το έχετε παρατηρήσει. Μπορεί να ακολουθούν μικρά κεράκια, ξέρω εγώ, να σταματάει μέχρι ένα σημείο και μετά να εκδίνει αυτό το τέρας, αυτή την εκτόξευση και μετά από αυτό ουσιαστικά να αλλάζει σαν οδική. Okay. Ειδικά αν αυτό εδώ πέρα
κάνει και ένα υψηλότερο υψηλό, εδώ που θα κλείσει το σώμα του κεριού. Τα μαρομπό σου δημιουργούν imbalance. Όλα άμα είναι, κλείνει το ένα κεράκι το ανάλογα εδώ πέρα και σου ανοίγει το επόμενο στο ίδιο ύψος. Λοιπόν, αντίστοιχα, θα να δούμε λίγο και τα καθοδικά. Τα πηγαίνουμε αριστερά-δεξιά για να μην σας παίρνω μόνο ανωδικά και μόνο καθοδικά. Λοιπόν, το αντίστοιχο μετά από κάποια ανωδική τάση, έτσι, είναι να δούμε το αντεστραμμένο σαν το hammer που είχαμε δει. Εντάξει. Ή αλλιώς το shooting star, το πεφταστέρι, αν το έχετε ακούσει και έτσι. Okay. Βλέπετε λοιπόν ότι αυτό το κεράκι είναι ακριβώς το αντίθετο. Δηλαδή, μετά από την ανωδική, αυτό εδώ, εφόσον είναι κόκκινο και έχει αυτό το wick, σημαίνει ότι κάποια στιγμή είχε φτάσει η τιμή μέχρι εδώ, αλλά επειδή το σώμα του κεριού πρακτικά έχει κλείσει εδώ κάτω, αφού είναι κόκκινο κερί, θυμηθείτε αυτά που λέγαμε τόση ώρα, έτσι. Πρακτικά και αυτό, πολύ πιθανό έχει ξεκινήσει πράσινο, ενωδικό, όπου έφτασε μέχρι εδώ και μετά ήρθαν οι πόλτες και κατεβάσαν την τιμή τόσο κάτω για να κλείσει το σώμα εδώ. Παιδιά, είναι κατανοητά αυτά που σας λέω ή είναι κάποιο που σας έχω πάψει? Ναι, όχι. Ωραία. Γιώργος Ασημίδης, πες μου λίγο. Εσύ, σε έχω δει σε κάποια live. Δώσ' μου λίγο ένα feedback. Πόσο καιρό είναι που ασχολείσαι και τι τριβείς λίγο με αυτά? Σχετικά εύκολα, δύσκολα, όλα σχετικά είναι. Απλά τυχαία να ρωτήσω εσένα, γιατί δεν έχει τύχει να κάνουμε και μαθήματα μαζί. Το μάθημα θα ανέβει, ναι, λογικά από Δευτέρα φαντάζομαι. Μπορείτε να το ξαναδείτε στα μαθήματα στο Trade with Items στα Forex Basics. Και συμβουλή, πάτε να δείτε και προηγούμενα live Forex Basics και μην κολλάτε στον τίτλο Basics, έτσι. Όχι επειδή τα κάνω εγώ μποκτάν, το έχω ξαναπεί, επειδή πάντα προσπαθώ να βάλω πληροφορία και για παλιότερα άτομα μαθητές και για τους καινούριους και προσπαθώ πάντα να δώσω κάτι καινούριο να μαθαίνουν όλοι. Έτσι. Λοιπόν, συνεχίζουμε στα κεράκια τα καθοδικά, τα single candlesticks που είναι ένα κεράκι μόνο. Έτσι. Και έχουμε τον hanging man, αλλιώς τον κρεμασμένο. Λοιπόν, μετά από ανωδική τάση, πρακτικά μπορείτε να δείτε ένα τέτοιο κερί το οποίο έχει το σώμα, όλο αυτό εδώ το μικρό και όλο αυτό εδώ το wick, έτσι, από την κάτω πλευρά. Άρα, πάλι, καλό είναι να θυμάστε κάθε κερί πώς ξεκινάει και τι σημαίνει κάθε κίνηση, το price action που δημιουργεί. Ωραία. Διαβάζω και το μήνυμα παράλληλα. Πολύ ωραία, καλή επιτυχία με τα μαθήματα. Έτσι. Και όταν με το καλό τελειώσει, μιλάμε και κάνουμε και μάθημα. Λοιπόν, Gravestone Doji. Μακάβριο. Λοιπόν, αντίστοιχα, μετά από ανωδική τάση, έτσι, πώς μας σηματοδοτεί ότι μπορεί να αλλάξει σε καθοδική. Βλέπετε ότι λίγο πολύ κάποια μοιάζουν με αυτά που είδαμε πριν. Έλα καλό μου. Να, βλέπετε, είναι δηλαδή λίγο πολύ είτε σε ανωδικά είτε σε καθοδικά, από την αντίθετη πλευρά προφανώς, και με διαφορετικό όνομα. Το θέμα δεν είναι να πάρετε ένα μάθημα απ' έξω και να θυμάστε κάθε ένα πώς λέγεται. Θεωρώ ότι οριακά μπορεί να είναι και αχρίαστο αυτό. Απλά, πιο σημαντικό νομίζω είναι αυτό που είπαμε στην αρχή και γι' αυτό επιμένω και το ξαναλέω με το σχηματισμό και το πώς κάθε κεράκι δημιουργείται. Καταλαβαίνετε το price action και τι περιμένω μετά από ένα τέτοιο κερί να δημιουργηθεί. Έτσι. Ποτέ όμως δεν είναι ότι παίρνω από μόνο του το κάθε κερί και μελετάω ένα-ένα. Πάντα πάει σε συνδυασμό και με την τάση. Προφανώς θα λάβω υπόψη μου τα νέα, πολύ σημαντικό. Έτσι, και έχουμε κάνει πολλές φορές μάθημα για τα νέα και τα fundamentals. Να τα θυμηθούμε να τα βάλουμε σε μια σειρά. Έτσι. Και παίρνω γενικότερα όλες τις επιβεβαιώσεις. Δεν πηγαίνω κάθε ένα κερί μόνο και το μελετώ. Okay. Αυτό το είπαμε, δεν το είπαμε. Το berry spinning, το πρακτικά που είναι ουσιαστικά
το ίδιο με το προηγούμενο, βλέπετε, ίσο σώμα, ίσα τα wicks, μικρό body ουσιαστικά, στη μέση του κεριού και όλα συγκεκριμένα. Και μετά από ανωδική, βλέποντας ένα τέτοιο κόκκινο κεράκι, καταλαβαίνω ότι κάπως εδώ σαν να τελειώνει η ανωδική και πάω να γυρίσω καθοδική. Έτσι. Με αποκορύφωμα προφανώς αυτό το τέραστο κόκκινο, έτσι, το μπέρι στο μαρουμπόζο, το οποίο είναι πολύ δυνατό κεράκι, καθοδικό κόκκινο, έτσι. Μπορεί να συμβεί και πάνω σε νέα πολλές φορές ένα τέτοιο. Σίγουρα το έχετε παρατηρήσει. Όταν βγαίνουν αρνητικά νέα, βλέπετε κάτι πολύ μεγάλα τέτοια κεριά. Και ειδικά όταν δεν έχει wicks είναι πολύ πιο επιθετικό. Έτσι, γιατί δεν έχει να πάει κάπου αλλού, να φτάσει πιο πάνω ή πιο κάτω. Δηλαδή, έχει ξεκινήσει από εδώ, έχει φτάσει μέχρι εδώ κάτω, τέλος. Έτσι, λίγο απόλυτο τα μαρουμπόζο. Λοιπόν, πάμε να δούμε τα patterns που είναι με δύο κεράκια. Και αυτά είναι πιο συνηθισμένα να τα θυμάστε λίγο καλύτερα. Ξαναγυρίζουμε στα ανωδικά. Εντάξει. Θα περνάω λίγο γρήγορα, γιατί έχουμε δει πολλές εικόνες. Παιδιά, ελπίζω να μην έχετε κουραστεί, να μην έχετε ζαλιστεί με τόσες εικόνες. Έτσι. Ανωδικά, το bullish kicker, και μάλιστα εδώ πέρα βλέπετε ότι υπάρχει ίσως και ένα imbalance σε μια τέτοια περίπτωση. Κεράκι καθοδικό και να δω πολύ δυνατή κίνηση μετά στο επόμενο το ανωδικό. Έτσι. Αγαπημένο, τα bullish engulfing. Μετά από ένα κόκκινο καθοδικό κεράκι, βλέπω ένα πράσινο το οποίο υπερισχύει και σαν σώμα, έτσι. Πολύ μεγάλη κίνηση συγκριτικά με το προηγούμενο. Το καλύπτει ουσιαστικά όλο το κερί. Τα engulfing candlesticks. Όπως υπάρχει και το bearish engulfing, το οποίο νομίζω λίγο πολύ είναι από τα αγαπημένα σας, έτσι. Λοιπόν, αντίστοιχα, μια μικρή διαφορά, το bullish χαράμι, μετά από κόκκινο κεράκι, βλέπω μικρότερο σε ύψος πράσινο ανωδικό, το οποίο πρακτικά από το μέσο δεν ξεπερνάει το σώμα του κεριού. Έτσι. Μπορεί να είναι παρόμοιο, απλά είναι μικρότερης έκτασης κερί. Έτσι. Και συνεχίζουμε το piercing line. Μετά από καθοδικό κεράκι εδώ πέρα κόκκινο, να δείτε ένα πολύ δυνατό πράσινο, έτσι, γιατί θυμηθείτε αυτό που έκλεισε και καταλαβαίνετε, έτσι, μετά από ένα τόσο δυνατό κερί, που ξεκινάει και που έχει φτάσει, έτσι, πολύ επιθετικά. Ειδικά και όλες όταν τα κερί ξεπερνάει τουλάχιστον το 50% από τη μέση, δηλαδή αν εδώ βάζαμε τη μέση του κόκκινου κάπου εδώ, βλέπετε ότι έχει ξεπεράσει τη μέση του κεριού. Άρα είναι σαν να δείχνει πολύ έντονα ότι πάνε οι buyers να πάρουν τον έλεγχο. Παιδιά, κατανοητά όλα αυτά μέχρι τώρα. I guess. Okay. Ξαναλέω, δεν χρειάζεται να τα μάθετε απ' έξω, να θυμάστε όλα που βλέπετε. That's it. Κάποιος σας βοηθάει να τα έχετε στο μυαλό ξεκάθαρα και κάποιοι τα έχετε μάθει και απ' έξω. Μαγιά σας, μπράβο σας. Ας μπορείτε τουλάχιστον να διαβάσετε κάθε ένα ή μπορείτε να τα θυμάστε και φωτογραφικά, όπως ο Γιώργος. Λοιπόν, tweezer bottom, αντίστοιχα, κόκκινο κεράκι, πολύ μεγάλα wicks, ξεκινάει μετά στο ίδιο ύψος που κλείνει το ένα, ξεκινάει το άλλο. Ανωδικό με πολύ μεγάλο wick, αυτό που λέγαμε πριν, ότι το κερί μου έχει φτάσει μέχρι εδώ και έχει κλείσει αλλού. Εντάξει. Κάλυψε και το wick, κάλυψε την κίνηση των πολιτών και έχει πάρει και ένα μέρος από το σώμα, το οποίο μπορεί να είναι στο μέσο, μπορεί και πιο πάνω, ακόμα πιο θετικό. Έτσι. Το αντίθετο με το bullish kicker έχουν το bearish, έτσι, είναι ακριβώς το αντίθετο κεράκια ανάποδα. Έτσι. Μετά από ανωδικό έρχεται καθοδικό κερί επιθετικό. Και φυσικά το bearish engulfing, όπως είχαμε το bullish που ήταν ακριβώς το αντίθετο, μετά από ένα πράσινο ανωδικό κεράκι, έτσι. Να είσαι καλά, ουσιολόγοι, καλά Σαββατοκύριακο. Λοιπόν, μετά από ανωδικό κεράκι έχω κόκκινο, πιο επιθετικό, πιο μεγάλο, το οποίο ουσιαστικά καταπίνει το ανωδικό κερί και υπερισχύει σαν κίνηση. Έτσι. Διάθεση λοιπόν εδώ πολύ έντονη ότι θέλει να φύγει η τιμή σου προς την αντίθετη κατεύθυνση, δηλαδή
σταματάνε οι αγοραστές και παίρνουν τον έλεγχο οι πολιτές μετά από τέτοιο καιρή. Το αντίθετο, βλέπετε, είναι ακριβώς το αντίθετο ουσιαστικά. Είναι το bearish harami, όπως λέγαμε και πριν. Έχω μεγάλο ανωδικό και μικρότερο καθοδικό, που μπορεί να είναι στο μέσο του προηγούμενου καιριού. Okay. Λοιπόν, επίσης, κάτι το οποίο είναι καλό να θυμάστε, το έχουμε αναφέρει και παλαιότερα, λίγο πολύ, αναλόγως και τα time frames. Εκεί που κλείνει το σώμα του ενός καιριού, ξεκινάει στο ίδιο ύψος και το επόμενο. Δηλαδή, αν για παράδειγμα, έχω κεράκι ανωδικό, π.χ., έτσι, το οποίο έχει ξεκινήσει, έχει φτάσει μέχρι εδώ, έχει κλείσει εδώ πέρα, έτσι. Άρα, στο ύψος εδώ πέρα που κλείνει το ανωδικό, το επόμενο κεράκι θα ξεκινήσει η ίδια τιμούλα. Okay. Το tweezer bottom, το wick που πάει να ξεκινήσει, δείχνει κάτι ή είναι ασήμαντο. Λες για το επόμενο. Λοιπόν, εφόσον είδαμε και το dark cloud, έτσι, εδώ βλέπεις ανωδικό κερί, το οποίο φτάνει, κλείνει εδώ πέρα, ξεκινάει το καθοδικό. Πρακτικά. Σου δει το που πάει να ξεκινήσει. Εννοείς αυτό εδώ πέρα. Σκέψου ότι αυτό είναι κεράκι το οποίο έφτασε μέχρι εδώ, στη διάρκεια αυτή του time frame, και έχει κλείσει μέχρι κάτω, δηλαδή. Και ιδανικά, κεφαλικό, αν είναι στο μέσο του προηγούμενου, δηλαδή να πάει να περισχύσει και στο σώμα του καιριού. Αυτό είναι το week, εννοείς το πάνω, δεν έχω καταλάβει το πάνω. Στο bottom. Όχι, απλά σου δείχνει ουσιαστικά ότι το κερί έφτασε μέχρι εδώ, αλλά μπορεί να κλείσει εδώ πέρα. Μπορεί να μην υπάρχει και τόσο μεγάλο bottom, το week του αυτό. Okay. Λοιπόν, πάμε να δούμε λίγο και τα triple candlesticks. Πολύ συνηθισμένα και αυτά, και λίγο πιο αγαπημένα θα έλεγα, έτσι. Και μετά θα σας αποδεσμεύσω, I guess. Λοιπόν, Morningstar, μετά από καθοδικό κεράκι, βλέπω ένα, το οποίο είναι μικρότερο, δείχνει μια μικρή αδυναμία και το επόμενο κερί, έχω πάει σε 3 κεριά τώρα, σχηματισμένος με 3 κεριά. Έχω δυνατό καθοδικό κερί που μπορεί να είναι πιο μικρό body, έτσι, ή μικρό body και wicks πάνε και κάτω τα ίδια, μια αδυναμία της τιμής και μια ισορροπία θα λέγαμε, και μετά από αυτό δυνατό ανωδικό κεράκι. Έτσι, σημαντική διάθεση, τέλος καθοδική, ξεκινάει από εδώ και πέρα η τιμή να φεύγει πάνω. Το ίδιο και στο Bullish Abandon Baby. Δεν μου αρέσει ο τίτλος του, παρόλα αυτά συνεχίζουμε. Λοιπόν, dark humor. Λοιπόν, μετά από αυτό το κεράκι, το καθοδικό, έτσι, αντίστοιχα μπορείτε να δείτε εδώ πέρα πολύ μικρό body με wicks, έτσι, που αυτά έχουμε πει όσο πιο μικρό το body, τόσο μεγαλύτερη δυναμία και πολλές φορές να υπάρχει και μια ισορροπία στην αγορά, ότι σε εκείνο το κερί δεν υπερισχύουν ούτε οι αγοραστές ούτε οι πολιτές. Μπορεί να είναι και σαν παύλα αυτό εδώ, να μην βλέπετε καν χρώμα κάποιες φορές. Έτσι. Και μετά πολύ δυνατό ανωδικό, το οποίο θα υπερισχύσει και θα καλύψει κιόλας όλο το σώμα του κόκκινου κεριού. Okay. Πολύ γνωστό επίσης, αυτό το συναντάμε πάρα πολύ έντονα σε επιθετική κίνηση ανωδική, οι 3 λευκοί στρατιώτες στα ανωδικά κεράκια. Πριν γυρίσω στο επόμενο, να δούμε λίγο τα berries, το αντίστοιχο στα κόκκινα, ποιος το ξέρει να μου γράψει πώς λέγεται, από περιέργεια. Λοιπόν, αν το ξέρει κανένας, όταν έχουμε 3 κόκκινα κεράκια στη σειρά, εννοώ, είναι 3 μαύρες. Λοιπόν, όποιος το ξέρει θα το γράψει. Λοιπόν, και το Morning Doge Star, πρακτικά μετά από κόκκινα κεράκι που είναι, δεν έχει τόσο μεγάλη δύναμη, έτσι, ισορροπία ή μία αμφιβολία στην αγορά πιο πολύ. Και επόμενο κεράκι, είσαι κοντά, Αρνάλντο. Είσαι κοντά. Έτσι. Και κεράκι μετά, πολύ δυνατό επιθετικό που μπορεί να κλείσει και να ξεπεράσει το 50%.
Μπορεί να μην καλύψει όλο το κερί, αλλά τουλάχιστον έχει ξεπεράσει το 50% έτσι, του καθοδικού. Περνάμε λίγο στα καθοδικά. Από το Morning Star έχουμε το Evening Star. Έτσι. Μετά από ανωδικά, βλέπω αυτό εδώ το κερί με ίδια wicks πάνω κάτω, μικρό σώμα και επόμενο κερί καθοδικό. Ξεκινάει η τάση να φεύγει προς τα κάτω. Έτσι. Το Berry's Abandon Baby είναι ακριβώς το ίδιο, αντίθετα. Μετά από ανωδικό, βλέπω αυτή την κίνηση και η τιμή καλύπτει το επόμενο κερί και την κίνηση των αγοραστών. Δηλαδή, εδώ πέρα είναι ξεκάθαρο ότι καλύπτουν οι πολιτές και παίρνουν τον έλεγχο. Γι' αυτό και καταλαβαίνω ότι αλλάζει η τάση. Έτσι. Εδώ είσαι. Three black crows. Τρία κόκκινα καθοδικά και συνήθως επιθετικά κεράκια. Μπορεί να έχει και κάποια wicks πάνω κάτω, μπορεί και όχι κάποιες φορές. Λοιπόν, έχουμε το Evening Doji Star, αντίστοιχα, με το Morning Doji. Μετά από το ανωδικό, όταν θα βλέπετε τέτοιο κερί, το οποίο δείχνει αδυναμία, είπαμε παιδιά, θα το σκέφτεσαι σαν να μην υπάρχει τόσο πολύ έλεγχος των αγοραστών στην παρούσα φάση και σαν να παλεύουν σε αυτό το κερί εντός λογικών, ποιος θα πάρει τον έλεγχο. Και μετά από ένα τέτοιο, βλέπετε πολύ έντονο καθοδικό, το οποίο καλύπτει μεγάλο μέρος έτσι, του ανωδικού κερδιού. Λοιπόν, τώρα, τα confirmations δεν με πειράζει τόσο πολύ να τα δούμε. Έτσι. Λοιπόν, με αυτά που έχουμε δει εδώ πέρα, πολλή πληροφορία, οριακά και εγώ έχω αρχίσει λίγο με τόσες εικόνες και... Λοιπόν, ξαναγυρίζω να σας βλέπω και να μην βλέπετε. Έχω απορίες. Εντάξει, είπαμε σήμερα κάνουμε ένα live λίγο πιο χαλαρό. Ούτε τεχνική ανάλυση κάναμε, έτσι, κάντε κάθε τρεις και λίγο και με άλλους εκπαιδευτές. Να μάθουμε και κάτι καινούργιο και για τα άτομα και για παλιότερα και για καινούργια. Φωτισμένο, θέλω λίγο να